Δεν υπάρχει περίπτωση Α, ναι, αυτό είναι ένα θεματάκι. Δεν υπάρχει, δηλαδή. Φανταστικό. Ναι, και τώρα. Ήταν τις βγάλεις αυθόρμητες και βγαίνουν όλοι κουνημένοι. Ναι, ένα και δεύτερον, επειδή κάθε φορά έχει ένα Τάσα που έχει ίδια μηχανή και βγάζει πολύ ωραίες φωτογραφίες, αλλά ξέρει όλες τις ρυθμίσεις, Ναι, μου ρε, πάει και γάμο. μου βάζει ρυθμίσεις και δεν μπορώ να τις φτιάξω μετά, γιατί δεν ξέρω τι έχει κάνει. Το διάολο και αυτό. Την τρελό κουμπάρα. Ωι χαρά! Φαίνεται όλοι στα 400 χιλιόμετρα κάπου. Έχουμε κι εμείς μια καλή φωνή. Την πήρανε δώρο. Αλήθεια, αυτή που είχες η δικιά σου τότε, θυμάσαι τι έγινε? Ναι. Πρέπει να κάτσω να διαβάσω εγώ το μάνα. Έχει και καλύτερη. Κοίτα εδώ τι έχει κάνει η γυναίκα. Έχουμε ένα άλλο. Αυτή λέω, αυτή που είχες πάρει στο πρώτο έτος για να βγάλεις φωτογραφία. Άλλη. Πάει καλύτερη. Αυτή που είχαμε πάρει την πρώτη, πώς τη λέμε? Μια πολύ καλή. Που σου λέγαμε να πάρεις τέτοια που δεν χρειάζεται εμφάνιση και εσύ ήθελες από αυτές τις παλιές. Καλά, δεν υπάρχει. Ξέρω το ότο. Που δεν κάνεις. Τότο, εντάξει. Και το ότο. Μετά... Α, Τότο είναι, αλλά πάταγα ένα κουμπί και μου βγάζε να διαλέξω πώς θέλω να τραβάει φωτογραφίες. δηλαδή... Είχε πορτρέτο. Α, το landscape portrait. Ναι, και τώρα δεν μπορώ να το βρω.